Γεια σας! Το εταιρικό φορολογικό έντυπο για το 2025, το γνωστό μας έντυπο νη, έρχεται με αρκετές αλλαγές. Εδώ, σε αυτή την ανάλυση, θα πιάσουμε μία προς μία τις πιο σημαντικές τροποποιήσεις που πρέπει να ξέρουμε. Από νέους κωδικούς μέχρι την κατάργηση του χαρτοσύμου. Πάμε να ξεκινήσουμε. Όπως βλέπουμε λοιπόν, το έντυπο για το φορολογικό έτος 2025 φέρνει τα πάνω κάτω σε ορισμένα σημεία. Σκοπός μας εδώ είναι να εξετάσουμε μαζί, βήμα-βήμα, κάθε σημαντική ενημέρωση. Έτσι όλοι θα είναι απόλυτα έτοιμοι όταν έρθει η ώρα. Ορίστε και ο δικός μας χάρτης για σήμερα. Θα ξεκινήσουμε με τις αλλαγές στην πρώτη σελίδα, θα περάσουμε στη μεγάλη είδηση, την κατάργηση του χαρτοσύμου, θα δούμε τι νέο υπάρχει σε έσοδα, έξοδα και μερίσματα και θα κλείσουμε με τα πιο βασικά σημεία που πρέπει οπωσδήποτε να θυμόμαστε. Πάμε κατευθείαν στο πρώτο μας θέμα, γιατί, ναι, ακόμα και η πρώτη σελίδα του εντύπου έχει κάποιες νέες προσθήκες που θέλουν την προσοχή μας. Λοιπόν, εδώ έχουμε την πρώτη, χειροπιαστή αλλαγή. Δύο ολοκανήργοι κωδικοί, ο 658 και ο 659. Τι κάνουν αυτοί? Αφορούν εταιρικούς μετασχηματισμούς, σκεφτείτε συγχωνεύσεις και τέτοια. Με πολύ απλά λόγια, η εταιρεία πρέπει πλέον να δηλώσει από την αρχή αν είναι αυτή που δίνει τα περιουσιακά της στοιχεία, η εισφέρουσα όπως λέγεται, ή αν είναι αυτή που τα δέχεται, η λήπτρια. Μια πολύ στοχευμένη προσθήκη που ζητείτε πια ευθύς εξ αρχής. Και τώρα, ας περάσουμε στη μεγαλύτερη, θα έλεγα, αλλαγή. Αυτή που επηρεάζει σχεδόν κάθε σελίδα του εντύπου. Η οριστική κατάργηση του παλιού, καλού, τέλους χαρτοσύμου. Ναι, είναι οριστικό. Το τέλος χαρτοσύμου που ξέραμε για δεκαετίες τελείωσε. Αποτελεί πλέον παρελθόν. Και φυσικά έχει αντικατασταθεί από κάτι καινούριο, κάτι πιο σύγχρονο. Και το όνομα αυτού, ψηφιακό τέλος συναλλαγής. Αυτόν τον όρο πρέπει να τον συνηθίσουμε γιατί θα τον βλέπουμε παντού από εδώ και πέρα. Ξεχνάμε το χαρτόσημο, καλωσορίζουμε το ψηφιακό τέλος. Πάμε όμως να δούμε στην πράξη τι σημαίνει αυτό, πώς ακριβώς αλλάζει το έντυπο. Ξεκινάμε από την καρδιά του εντύπου, τον πίνακα εκαθάρισης. Εδώ φαίνεται πεντακάθαρα οι κωδικοί 006 και 007 που αφορούσαν το τέλος χαρτοσύμου και τον ΟΓΑ χαρτοσύμου, απλά δεν υπάρχουν πια. Διαγράφηκαν. Η αλλαγή είναι καθολική. Κοιτάξτε τώρα πώς αλλάζει και η φρασεολογία. Στον πίνακα εξόδων για τα μη κερδοσκοπικά πρόσωπα, εκεί που έγραφε φόροι τέλη χαρτοσύμου, τώρα γράφει φόροι ψηφιακό τέλος συναλλαγής. Μια απλή αντικατάσταση λέξεων θα πει κανείς, αλλά με τεράστια ουσία από πίσω. Και αυτό είναι ένα εξαιρετικό παράδειγμα για το πόσο βαθιά πάει αυτή η αλλαγή. Ακόμα και στον πίνακα για τα εισοδήματα από ακίνητα, οι σχετικοί κωδικοί για το χαρτόσημο εξαφανίστηκαν. Μία νομοθετική κίνηση, πολλαπλές συνέπειες σε όλο το μήκος και πλάτος του εντύπου. Προχωράμε τώρα στον πυρήνα της φορολογικής αναμόρφωσης. Εδώ έχουμε μερικές πιο διακριτικές αλλά εξίσου σημαντικές ενημερώσεις που έχουν να κάνουν κυρίως με τα έξοδα. Τώρα, αυτό εδώ έχει πολύ ενδιαφέρον. Ο νέος κωδικός 529. Τι είναι? Επιτρέπει πλέον στις επιχειρήσεις να εκπίπτουν τις δαπάνες που κάνουν για την εισαγωγή τους στο χρηματιστήριο. Ουσιαστικά είναι ένα νέο φορολογικό κίνητρο, μια νέα κατηγορία δαπάνης που αναγνωρίζεται. Και φτάνουμε τώρα, ίσως, στην πιο περίπλοκη αλλαγή του φετινού εντύπου. Αφορά τον τρόπο που αντιμετωπίζουμε τα εισοδήματα από μερίσματα και υπεραξίες που έρχονται από το εξωτερικό. Ας το δούμε αναλυτικά. Το κρίσιμο ερώτημα που πρέπει να απαντηθεί εδώ είναι: τι γίνεται με τις επιχειρήσεις που έχουν εισοδήματα από θυγατρικές ή συμμετοχές εκτός Ελλάδας? Γιατί για αυτές ακριβώς οι αλλαγές που θα δούμε τώρα είναι πραγματικά θεμελιώδεις. Η βασική φιλοσοφία αλλάζει ριζικά. Ενώ παλιά είχαμε ένα ενιαίο σετ κανόνων για τη φοροαπαλλαγή, τώρα το έντυπο κάνει έναν πολύ σαφή διαχωρισμό. Άλλοι κανόνες ισχύουν για εισοδήματα από χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και εντελώς διαφορετικοί για εισοδήματα από τρίτες χώρες εκτός ΕΕ. Πάμε να δούμε πώς αυτό εφαρμόζεται στην πράξη. Ο πίνακας 4, που είναι για τα μερίσματα, έχει σπάσει στα δύο. Έχουμε πλέον τον υποπίνακα 4α για τα μερίσματα εντός Ευρωπαϊκής Ένωσης και έναν ολοκαίνουργιο υποπίνακα, τον 4β, ειδικά για τα μερίσματα εκτός Ένωσης. Και φυσικά, ο καθένας έχει τις δικές του πολύ συγκεκριμένες προϋποθέσεις. Και εδώ είναι οι νέοι κανόνες κλειδιά για την απαλλαγή μερισμάτων από τρίτες χώρες. Πρώτον, η εταιρεία που δίνει το μέρισμα πρέπει να είναι κεφαλαιοχική και να φορολογείται κανονικά στη χώρα της.
Δεύτερον, η ελληνική εταιρεία που το παίρνει πρέπει να έχει στην κατοχή της τουλάχιστον το 10% των μετοχών. Και τρίτον, αυτή η κατοχή πρέπει να κρατήσει για τουλάχιστον 24 μήνες. Προσοχή, όλες αυτές οι προϋποθέσεις πρέπει να ισχύουν σωρευτικά. Ακριβώς η ίδια λογική, ο ίδιος διαχωρισμός, εφαρμόζεται και στον πίνακα 7. Αυτός αφορά τα κέρδη από την πώληση μετοχών και άλλων τίτλων. Και εδώ έχουμε πλέον ξεχωριστούς υποπίνακες, τον 7α και τον 7β, για τις συναλλαγές εντός και εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης, με τις ανάλογες προϋποθέσεις για κάθε περίπτωση. Ας περάσουμε τώρα στην τελευταία μεγάλη δομική αλλαγή. Αυτή τη φορά εστιάζουμε στον πίνακα 9, τον πίνακα που αφορά τις λεγόμενες προσαυξημένες εκπτώσεις δαπανών. Ο πίνακας 9, λοιπόν, αλλάζει εντελώς όψη. Ο τίτλος του ανανεώνεται, αλλά το πιο σημαντικό είναι ότι δημιουργείται ένας νέος, ξεχωριστός υποπίνακας, ο 9α, που είναι αποκλειστικά για τις δαπάνες επιστημονικής και τεχνολογικής έρευνας. Αυτό, όπως είναι λογικό, φέρνει και μια αναρρύθμιση στους υπόλοιπους, με τον παλιό 9α να γίνεται τώρα 9β. Εδώ όμως είναι το ζουμί, η πρακτική συνέπεια όλης αυτής της αναδιάρθρωσης, η αυτοματοποίηση. Τώρα πια τα ποσά που συμπληρώνουμε στους αναλυτικούς υποπίνακες του πίνακα 9, όπως το νέο 9α, μεταφέρονται αυτόματα στους κεντρικούς κωδικούς δαπανών, για παραδείγμα στον 503. Τι σημαίνει αυτό? Λιγότερη χειροκίνητη δουλειά και ελπίζουμε λιγότερα λάθη. Φτάνοντας σιγά σιγά στο τέλος, είναι ώρα να μαζέψουμε τις σκέψεις μας και να συνοψίσουμε τις πιο κρίσιμες αλλαγές που είδαμε σε αυτή την ανάλυση. Λοιπόν, για να τα μαζέψουμε όλα μαζί. Τι πρέπει οπωσδήποτε να κρατήσουμε από όλη αυτή την ανάλυση? 3 πράγματα. Πρώτον, και ίσως το πιο σημαντικό, τέλος στο χαρτόσημο. Στη θέση του μπαίνει το ψηφιακό τέλος συναλλαγής. Δεύτερον, μεγάλη προσοχή στα εισοδήματα από το εξωτερικό. Οι πίνακες 4 και 7 σπάνε στα 2, με διαφορετικούς κανόνες για εντός και εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και τρίτον, ο πίνακας 9 των δαπανών αναδιαρθρώνεται πλήρως και το καλό είναι ότι πλέον αυτοματοποιεί τις εγγραφές. Αυτά είναι τα 3 βαριά χαρτιά της φετινής αλλαγής. Κλείνοντας, είναι καλό να θυμόμαστε ότι αυτές οι αλλαγές δεν είναι τυχαίες. Η μετάβαση σε ένα ψηφιακό τέλος και η εναρμόνιση με τους κανόνες της Ευρωπαϊκής Ένωσης δείχνουν μια πολύ σαφή κατεύθυνση. Ψηφιακός μετασχηματισμός και διεθνής φορολογική συμμόρφωση. Και αυτό μας αφήνει με ένα ερώτημα για το μέλλον. Τι άλλο μπορεί να ακολουθήσει σε αυτή την πορεία?